Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή Κεντρίσματα. Απόψε, εδώ στην εκπομπή, στην τηλεόραση του Ελλάδα, φιλοξενούμε τον κύριο Νίκο Κουφό, πρώην διοικητή του νοσοκομείου Σπάρτης, εκπαιδευτικός και γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ. Γι' αυτόν τον καλέσαμε σήμερα ως γραμματέα της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ για να δούμε ορισμένα θέματα που αφορούν το ΠΑΣΟΚ, μιας και έχει μπει σε μια διαδικασία για το συνέδριο, το οποίο θα γίνει το Δεκέμβριο μήνα, έτσι δεν είναι, κύριε Κουφέ? Ναι, καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ και για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση που την κάνω ως εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ Λακωνίας. Μάλιστα. Πριν πάμε σε αυτά τα θέματα, τα κομματικά, θα ήθελα να σας ρωτήσω, έχετε πάει τώρα στην εκπαίδευση, είστε διευθυντής στο Τρίτο Δημοτικό Σχολείο. Είναι ευκολότερα τα πράγματα στην εκπαίδευση ή στο νοσοκομείο? Και η υγεία και η παιδεία είναι υπηρεσίες οι οποίες απευθύνονται στον άνθρωπο, με τη διαφορά ότι η μία υπηρεσία της υγείας έχει να κάνει με την σωματική υγεία που είναι τόσο κρίσιμη και ευαίσθητη, ενώ η άλλη έχει να κάνει με την πνευματική καλλιέργεια του μικρού παιδιού, του αυριανού πολίτη, που είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά τα αποτελέσματα είναι μακροπρόθεσμα. Ναι. Και είμαστε υποχρεωμένοι να επενδύουμε σε αυτή την αξία του ανθρώπινου παράγοντα, του αυριανού πολίτη, χωρίς να βλέπουμε άμεσα τα αποτελέσματα της δουλειάς μας. Είναι και οι δύο υπηρεσίες όμως ανθρωπιστικές και γοητευτικές για αυτόν που τις υπηρετεί. Όπως είπα, είστε διευθυντής στο Τρίτο Δημοτικό Σχολείο, ένα μεγάλο σχολείο με πολλούς μαθητές. Το πολυπληθέστερο της Λακωνίας. Μάλιστα. Υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν κενά? Τα κενά, επειδή εμείς είμαστε σχολείο ΕΑΕΠ, δηλαδή ενιαίου αναμορφωμένου εκπαιδευτικού προγράμματος, πλαισιωνόμαστε από πολλές ειδικότητες, γιατί είναι διευρυμένο το ωράριο, όλα τα παιδιά πηγαίνουν μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Από την πρώτη τάξη αυτό? Από την πρώτη τάξη, βεβαίως. Και εκεί στις ειδικότητες υπάρχει κάποια καθυστέρηση από την έναρξη του έτους, ώστε να βρεθούν οι άνθρωποι που θα στελεχώσουν το θεσμό του ΕΑΕΠ. Μάλιστα. Σε γενικές γραμμές όμως είμαστε ικανοποιημένοι και δουλεύουμε ικανοποιητικά, με τους δασκάλους πάντα να δίνουν τον καλύτερο εαυτό τους και να αναπληρώνουν οικειοθελώς και εθελοντικά όσα κενά στην αρχή της σχολικής χρονιάς παρουσιάζονται. Και νομίζω ότι και από αυτή τη θέση είμαι υποχρεωμένος να ευχαριστήσω τους εκπαιδευτικούς του σχολείου μου για αυτή τους την εθελοντική προσφορά στην εκπαίδευση. Να περάσουμε τώρα για το θέμα που σας έχω καλέσει εδώ στην τηλεόραση του Ελλάδα. Πιστεύετε ότι το ΠΑΣΟΚ μπορεί να ανακάψει, έχει μέλλον, είναι βιώσιμο, κύριε Κουφέ? Καταρχάς, το βιώσιμο, η λέξη βιώσιμο χρησιμοποιείται τώρα για το χρέος. Ο πολιτικός μου φορέας, που έχω την τιμή να υπηρετώ αυτή την κρίσιμη περίοδο, δεν αισθάνεται κανένα φόβο και καμία έλλειψη από το να εκπροσωπεί τον ελληνικό λαό, πάντα σύμφωνα με την εντολή του, στις πιο δύσκολες στιγμές της πατρίδας. Το ΠΑΣΟΚ είναι ένα ριζοσπαστικό πατριωτικό κόμμα, το οποίο φέτος... Πιστεύετε ότι έχει αυτά τα χαρακτηριστικά ακόμη? Για όσους έχουμε μείνει και το υπηρετούμε, εμείς τουλάχιστον με αυτές τις αρχές και με αυτά τα χαρακτηριστικά στο δημόσιο βίο και στον πολιτικό βίο εκφραζόμαστε. Μάλιστα. Τουλάχιστον αυτό κάνουμε από τη θέση που είμαστε. Φέτος γιορτάσαμε τα 40 χρόνια από την ίδρυσή του. Είναι ο πολιτικός φορέας που σημάδεψε την πορεία της χώρας μας τόσες δεκαετίες και έχει ταυτιστεί με τις μεγάλες αλλαγές και με το ευρωπαϊκό πρόσωπο της Ελλάδας. Μάλιστα. Υπάρχει όμως μια διαρροή στελεχών και ψηφοφόρων προς το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό έχει αποδυναμώσει το ΠΑΣΟΚ. Πιστεύετε ότι αυτή η τάση θα συνεχιστεί ή έχει ανακοπεί ή θα ανακοπεί? Οπωσδήποτε η διαρροή αυτή έχει υπάρξει. Το ΠΑΣΟΚ πλήρωσε βαρύ τίμημα για τις ευθύνες που ανέλαβε μόνο του το 2010 με το μνημόνιο και όλη αυτή τη γνωστή ιστορία. Οι άνθρωποι που έφυγαν από το ΠΑΣΟΚ, πολλοί άνθρωποι έχουν φύγει για να διαμαρτυρηθούν για τα δεινά εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών, για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο πολίτης στην καθημερινότητά του από τις υποχρεώσεις της μνημονιακής πορείας της χώρας.
Ελπίζουμε όμως ότι δεν έχουν απομακρυνθεί οριστικά από το ΠΑΣΟΚ και κάποια στιγμή θα το ξανασκεφτούν και θα επιστρέψουν στο πολιτικό χώρο από τον οποίο προέρχονται. Εδώ θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Λένε πολλοί ότι το ΠΑΣΟΚ έχασε τη δύναμή του, όχι μόνο γιατί πήρε επώδυνα μέτρα, όπως είπατε και εσείς στην αρχή, αλλά εθνικού χαρακτήρα, ναι, και περιεχομένου. Αλλά στηρίχθηκε σε δομές πελατειακές εξυπηρετήσεων, με αποτέλεσμα όταν είδανε ότι αρκετοί ψηφοφόροι, ότι αλλάζει το κλίμα, αλλάζουν οι συνθήκες διαμόρφωσης πολιτικής, φύγανε και πήγανε προς το ΣΥΡΙΖΑ. Στην αυτοκριτική που έχουμε κάνει στα συνέδρια που έχουν γίνει μετά την υπογραφή του μνημονίου και το 2013 το τελευταίο, αυτά έχουν υποθεί, έχουν γίνει λάθη. Το πελατειακό σύστημα υπήρχε και βόλευε τους πάντες στην ελληνική κοινωνία. Το είχαν εξάλλου και τα άλλα πολιτικά κόμματα. Οι άνθρωποι πίστευαν ότι όλα γίνονται με το πολιτικό μέσον. Και θα πρέπει να πούμε εδώ ότι το σύστημα, το πολιτικό σύστημα, το πελατειακό, ουσιαστικά έχει ξεκινήσει μετά τη λήξη του εμφυλίου πολέμου. Και έχει κορυφωθεί στις δεκαετίες του 70, του 80. Γι' αυτό λοιπόν πάλι ο πολιτικός φορέας ο δικός μας, ο οποίος έχει προσφέρει πάρα πολλά πράγματα άσχετα αν έχουν ξεχαστεί από πολλούς, έχει κάνει πολλές διαρθρωτικές αλλαγές, έχει κάνει πολλές μεταρρυθμίσεις που όλο αυτό το πελατειακό σύστημα, νομίζω ότι και εσείς κύριε Δημητρακάκη το γνωρίζετε αυτό, έχει πλέον περιοριστεί θεσμικά. Δεν γίνεται να γίνονται πάλι αυτά που γίνονταν στο παρελθόν. Είναι το ΑΣΕΠ, είναι τα μόρια, είναι καθαρές διαδικασίες. Βέβαια, ο πολίτης είναι αλήθεια ότι ακόμη ελπίζει. Μάλιστα. Τις περισσότερες φορές όμως απογοητεύεται όταν εμπλέκεται ενεργά με μια δική του υπόθεση υποψηφιότητας κάπου. Μάλιστα. Όπως είπαμε και προηγουμένως στην αρχή, έχουν ξεκινήσει οι διαδικασίες για το συνέδριο, το οποίο θα γίνει το Δεκέμβριο. Τι προστοκάτε από αυτό το συνέδριο? Θα είναι ένα συνέδριο ανανέωσης, ένα συνέδριο όπου θα βάλει το ΠΑΣΟΚ σε καινούργιες βάσεις ώστε να αποκτήσει μια προοπτική? Το ΠΑΣΟΚ υλοποιεί αποφάσεις παλαιότερων συνεδρίων και οδεύει προς ένα συνέδριο της ίδρυσης πλέον της δημοκρατικής παράταξης. Μιας ευρύτερης, ενός ευρύτερου μετόπου ανθρώπων που προέρχονται από τον πολιτικό χώρο της κέντρο-αριστεράς και της ευρωπαϊκής σοσιαλδημοκρατίας, και όλοι αυτοί, όπως το κάναμε και με την Ελιά και κατεβήκαμε στις ευρωεκλογές με το σχηματισμό της Ελιάς, έτσι και τώρα στις επόμενες εθνικές εκλογές, όποτε και αν γίνουν, θα κατέβουμε με αυτόν τον πολιτικό φορέα που θα εμπεριέχει ως πυρήνα του το ΠΑΣΟΚ και όποιες άλλες δυνάμεις της κεντροαριστεράς το θέλουν και πρέπει να έρθουν μαζί μας, για να αποτελέσουμε τον τρίτο πόλο σταθερότητας και ενότητας των προοδευτικών πολιτών της χώρας. Πιστεύετε ότι θα γίνει αυτό? Και σας ρωτάω λόγω του ότι η κέντρο αριστερά εδώ στην Ελλάδα είναι κατακαιρματισμένη, όπως γνωρίζετε. Πιστεύετε ότι το μήνυμα το οποίο θα δώσετε από το συνέδριο αυτό θα προσελκύσει στελέχη και ψηφοφόρους στην δημοκρατική παράταξη, όπως είπατε? Θα είναι τουλάχιστον όσοι συμμετείχαν, κινήσεις πολιτών, άλλοι φορείς προοδευτικοί και δημοκρατικοί, όσοι συμμετείχαν στο σχηματισμό της Ελιάς, και είμαστε ανοιχτοί και πρέπει να έρθουν όσοι πολίτες ενδιαφέρονται πλέον για την ύπαρξη αυτού του κεντροαριστερού χώρου, ο οποίος θα είναι ενεργής και δυναμικός στο πολιτικό μέλλον της χώρας μας, το οποίο είναι εξαιρετικά βέβαιο. Μάλιστα. Συμμετέχετε σε κομματικές συνεδριάσεις, σε κομματικές εκδηλώσεις. Το ΠΑΣΟΚ μετά από αυτή την αποδυνάμωση έχει νέα στελέχη, έχει νέο αίμα, κύριε Κουφέ? Τι διαπιστώνετε? Είναι ελπιδοφόρο ότι πολλοί νέοι άνθρωποι, και μάλιστα με βαριές σπουδές, με μεταπτυχιακά, με διδακτορικά, έρχονται όχι τόσο σε τοπικό επίπεδο στη Σπάρτη, όσο σε πιο κεντρικούς ρόλους και σχηματισμούς, όπως είναι του λεκανοπεδίου, παιδιά τα οποία έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό, δημόσιες σχέσεις, πολιτικές, έχουν κάνει πολιτικές σπουδές, οικονομικές σπουδές, σύγχρονες, και στελεχώνουν, θα έλεγα, και την νεολαία του ΠΑΣΟΚ και τα μεγαλύτερα κλιμάκια στο οργανωτικό επίπεδο. Μάλιστα. Ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει τώρα το ΠΑΣΟΚ είναι η διαμάχη μεταξύ Παπανδρεϊκών και Βενιζελικών. Είναι ένα πρόβλημα αυτό? Είναι ένα πρόβλημα. Πιστεύετε ότι αυτό το πρόβλημα με το συνέδριο θα λυθεί?
Ναι, αρχή θα συμμετάσχει ο κύριος Παπανδρέου. Αυτό θα το δούμε. Είναι καλεσμένος και αυτός και όλοι οι δημοκράτες και οι προοδευτικοί πολίτες του κέντρου αριστερού πολιτικού χώρου της πατρίδας μας. Το Πασόκ δεν έκλεισε την πόρτα ποτέ σε κανέναν. Νομίζω ότι είναι θέμα του ιδίου του πρώην Προέδρου του Πασόκ και πρώην Πρωθυπουργού του Γιώργου του Παπανδρέου να κάνει τις επιλογές του. Ή με το Πασόκ ή χωρίς το Πασόκ. Αυτό που ακούγεται ότι ενδεχομένως να κάνει κάποια πολιτική κίνηση, το βλέπετε ότι υπάρχει κάτι στον ορίζοντα? Υπάρχει μια κίνηση των 75 η οποία διατείνεται ότι θα ιδρύσει οργανώσεις κατά τόπους και θα προχωρήσει σε ένα συνέδριο το Δεκέμβρη για να λυθούν όλα τα προβλήματα του Πασόκ. Αυτό είναι έξω από το κεντρικό πολιτικό φορέα και από τον πρόεδρό μας τον Ευάγγελο Βενιζέλο. Αν θα προχωρήσει μια τέτοια κίνηση θα το δούμε σε λίγο χρόνο. Μάλιστα, θα φανεί στην πορεία. Διάστημα, ναι. Να δούμε ορισμένα θέματα που αφορούν και τη χώρα. Σχετικά με το χρέος θα ήθελα να σας ρωτήσω. Πιστεύω ότι το χρέος είναι βιώσιμο και ο Πρωθυπουργός αλλά και ο Πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Βενιζέλος, λένε ότι το χρέος είναι βιώσιμο. Βέβαια, έγκριτοι οικονομολόγοι και στην Ευρώπη αλλά και στην Αμερική λένε ότι δεν είναι βιώσιμο και χρειάζονται να ληφθούν κάποια μέτρα. Εμείς μένουμε σταθεροί στις απόψεις που εκφράζει και ο πολιτικός μας φορέας στο ΠΑΣΟΚ αλλά και η κυβέρνηση του ελληνικού κράτους, η οποία η κυβέρνηση η σημερινή και οι προηγούμενες εδώ και 5 χρόνια έχουν τάξει την χώρα στην μνημονιακή πορεία μέσα στο σχηματισμό τον ευρωπαϊκό. Έχουμε βρει την βοήθεια, βρήκαμε το 10 την βοήθεια των 250 δισεκατομμυρίων και μπορέσαμε να κρατήσουμε την χώρα όρθια. Αυτό λοιπόν το χρέος, το οποίο, για το οποίο τόσα ακούγονται, σήμερα τι έχει γίνει, γιατί έχουμε 5 χρόνια πλέον. Ναι. Έχει συντελεστεί σήμερα η λυμένη απόφαση του Eurogroup του 2012, του Φεβρουαρίου και του Νοεμβρίου του 2012, η οποία λέει ότι όταν η Ελλάδα ετοιμαστεί και αποκτήσει πλεόνασμα και τηρήσει όλες αυτές τις υποχρεώσεις που παλεύουμε να τις τηρήσουμε συνεχώς, το βλέπετε με τους δανεισμούς, τότε λοιπόν θα υπάρξει μια νέα διευθέτηση του χρέους, το οποίο το χρέος, από ό,τι γνωρίζουμε, σε ποσοστό 87% κατέχεται από θεσμικούς φορείς. Μόνο το 13% ανήκει στον ιδιωτικό τομέα και είναι εμπορεύσιμο. Όταν λέμε από θεσμικούς φορείς εννοούμε από ότι... κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από την Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, από τον Μηχανισμό Στήριξης των Ευρωπαϊκό, από το ΔΝΤΟΥ. Μάλιστα. Όταν λέμε διευθέτηση, διαφέρει από το κούρεμα. Είναι δύο διαφορετικές εκφράσεις. Και είναι πολιτικό. Διευθέτηση τι σημαίνει δηλαδή? Μπορεί να επιμηκυνθεί ο χρόνος. Μπορεί να αλλάξει το επιτόκιο. Αν και ο μέσος χρόνος είναι τα 16,5 χρόνια. Ναι. Είναι 2,5 φορές περισσότερος χρόνος από τον συνήθι χρόνο των χρεών των ευρωπαϊκών κρατών. Και με ένα επιτόκιο, ο οποίος αυτός ο χρόνος είναι μεγάλος, αλλά μπορεί να γίνει μεγαλύτερος με μια πολιτική απόφαση. Το επιτόκιο, το 2,1%, είναι μικρό, αλλά μπορεί να γίνει μικρότερο. Μάλιστα. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι και πρόσφατα στις 25 του Οκτώβρη ο Υπουργός Οικονομικών, ο Γκέκας Χαρδούβελης, επεσήμανε ότι μετά την 8η Δεκεμβρίου που θα έχουμε το Eurogroup αρχίζει επί της ουσίας η συζήτηση για την διευθέτηση του ελληνικού χρέους και της εξόδου της χώρας από το μνημόνιο. Μάλιστα. Όλα δείχνουν ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Αυτό που είπατε, οι οικονομολόγοι που εκφράζουν τις απόψεις τους, και εγώ τις διαβάζω, ρεαλιστικά λέει δεν βγαίνει. Ρεαλιστικά πράγματι μπορεί να μην βγαίνει, αλλά εδώ μιλάμε για πολιτικές επιλογές, μιλάμε για πολιτικούς χειρισμούς. Μάλιστα. Εδώ θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι άλλο το οποίο ακούγεται, ότι το χρέος αποδυναμώνει την αναπτυξιακή πορεία της χώρας και θα πρέπει να ληφθούν κάποια μέτρα. Πιστεύετε ότι μια καινούργια κυβέρνηση, μια νέα κυβέρνηση με νοπή λαϊκή εντολή, με νοπή λαϊκή ετοιμιγορία, μπορεί να χειριστεί καλύτερα αυτό το πρόβλημα? Εμείς από την πλευρά μας, γιατί ως εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ τώρα εκφράζομαι, και από την πλευρά της κυβέρνησης που έχει την ευθύνη, βλέπουμε ως το μόνο αδύνατο σημείο την πολιτική περιπέτεια.
αυτή την εποχή που η Ελλάδα ετοιμάζεται να εγκαταλείψει το μνημόνιο και να βγει στην μεταμνημονιακή εποχή, να αναζητήσει την αναπτυξιακή της πορεία. Με τις δυσκολίες, με τα πολλά προβλήματα, με τα προβλήματα που βιώνει ο ελληνικός λαός και τις θυσίες που έχει υποστεί για 5 χρόνια τώρα. Λοιπόν, δεν βλέπουμε ότι πρέπει αυτή την περίοδο να υπάρξει μια νέα κυβέρνηση. Βεβαίως, θεσμικά και συνταγματικά μπορεί να υπάρξει, να πάμε σε εκλογές. Ναι. Και να τεθεί το δίλημα. Το δίλημα ποια θα είναι του ελληνικού λαού. Θα το αντιμετωπίσει ο ελληνικός λαός. Λένε πολλοί ότι πάνω σε αυτό το ζήτημα, δηλαδή στο χρέος, θα έπρεπε να υπάρχει εθνική συνένεση. Αυτό δεν ακριβώς. Έχει υπάρξει κάτι τέτοιο. Για μένα, αυτοί που επιζητούν εθνική συνένεση στο χρέος, στην υπόθεση του χρέους, εκφράζουν την πιο σωστή και την πιο πατριωτική άποψη. Μάλιστα. Τόσο μεγάλα και δύσκολα προβλήματα σε μια μικρή χώρα σαν την Ελλάδα, κυρίως θέλουμε αραγές εσωτερικό μέτωπο. Μπορεί να υπάρξει. Με τις παρούσες συνθήκες πολύ δύσκολο. Γιατί η εξωματική αντιπολίτευση διατείνεται ότι δεν συνεργάζεται με κανέναν μνημονιακό και δεν αναγνωρίζει τίποτα. Βέβαια και από το ΣΥΡΙΖΑ ακούγεται από την αντιπολίτευση ότι δεν μας έχει καλέσει ο Πρωθυπουργός να συζητήσουμε διάφορα θέματα. Πιστεύετε ότι αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει το επόμενο χρονικό διάστημα? Τα μείζωνα θέματα που αποσχολούν το ελληνικό κράτος και την ελληνική κοινωνία. Ναι. Θυμάμαι ότι από την αρχή που ανέλαβε η παρούσα κυβέρνηση το 2012, κάλεσε όλους για να συμβάλλουν στη διαμόρφωση της πιο σωστής πρότασης για την θέση της χώρας ως προς τους εταίρους και τους δανειστές. Δεν πήγανε η αντιπολίτευση, δεν συμμετείχε και εμείς πάλι υποστηρίζουμε σταθερά, αντίθετα από αυτούς, ότι δεν υπάρχει σχέδιο Β. Μάλιστα. Το λέμε συνεχώς, δεν υπάρχει σχέδιο Β. Και είμαστε 5 χρόνια πλέον σε αυτή τη μνημονιακή πορεία και όλες αυτές οι θυσίες πρέπει να πιάσουν τόπο. Καταρχήν μέχρι τώρα δεν έχουν πάει χαμένες, γιατί στέκεται η πατρίδα μας όρθια. Παίρνουμε τους μισθούς μας, έστω και μειωμένους δραστικά, παίρνουν τις συντάξεις οι άνθρωποι που τις έχουν απόλυτη ανάγκη για να ζήσουν, λειτουργούν οι θεσμοί, λειτουργούν οι υπηρεσίες μας, λειτουργεί το κράτος και έχει και την ευρωπαϊκή ασφάλεια. Είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με το ευρώ και με όλα αυτά που συνεπάγονται σε ένα κράτος που θέλει να έχει σύγχρονη πορεία στον κόσμο που δοκιμάζεται, όπως βλέπετε και στη γειτονιά μας, πάρα πολύ άσχημα. Μάλιστα. Κύριε Κουφέ, η παρούσα Βουλή θα μπορέσει να εκλέξει τον επόμενο πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας? Πώς το βλέπετε αυτό? Εγώ θα πω κάτι που θα το πάρω από την άλλη, δεν θα πω για τους 180. Θα πω ότι για να μην εκλεχθεί πρόεδρος της Δημοκρατίας πρέπει να βρεθούν 121 αρνητικές ψήφοι. Άρα μιλάμε για το ΣΥΡΙΖΑ, μιλάμε για τους ανεξάρτητους Έλληνες και για όλους τους ανεξάρτητους βουλευτές. Ίσως και για τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Για να συμπληρωθεί ο αριθμός. Πολλοί λένε ότι κομβικό σημείο για την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας είναι οι ανεξάρτητοι βουλευτές, οι οποίοι, αν δεν κάνω λάθος, ανέρχονται 17, 18, ναι, 20, ναι, κάπου ναι, μέσα. Είναι 22. Άρα λοιπόν αυτοί μπορεί να παίξουν καθοριστικό ρόλο. Ναι, αλλά πρέπει όλοι να πούνε όχι. Ναι. Δεν μπορούμε να είμαστε μάντες. Πάντως το ΠΑΣΟΚ, γιατί από το ΠΑΣΟΚ έτσι προέρχεται και η πληροφόρησή μου, είναι έτοιμο και για το συνέδριο και για τις εκλογές. Μάλιστα. Αν δεν βγει πρόεδρος της Δημοκρατίας, θα πάμε σε εκλογές. Σχετικά με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, θα ήθελα να σας ρωτήσω, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πρέπει να είναι πολιτικό πρόσωπο ή μπορεί να προέρχεται από κάποιον άλλο χώρο, είτε πανεπιστημιακό ή από το χώρο των γραμμάτων και των τεχνών? Δεν υπάρχει κόλλημα να είναι από έναν ειδικό επαγγελματικό χώρο ή να είναι πολιτικό πρόσωπο. Απλά τα πολιτικά πρόσωπα έχουν μια μεγαλύτερη εμπειρία από την πολιτική και από την διαπραγμάτευση σε κάποιες περιπτώσεις μεγάλων εθνικών ζητημάτων και είναι πιο καταξιωμένη στην κοινωνία και στον ελληνικό λαό, γιατί δεν υπάρχει μεγαλύτερη τιμή να σε έχει εκλέξει ο ελληνικός λαός αντιπρόσωπό του. Μάλιστα. Αν διαπρέπεις σε ένα πανεπιστήμιο ή κάπου αλλού, είσαι αναγνωρισμένος στο χώρο σου, αλλά η κοινωνία δεν σε γνωρίζει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να υπηρετήσεις άριστα το θεσμό. Μάλιστα. Ο ΣΥΡΙΖΑ πιστεύετε ότι θα είναι νικητής των επόμενων εκλογών?
θα μπορέσει να έχει αυτοδυναμία. Για νικητής φαίνεται ότι θα είναι, αλλά για αυτοδυναμία, εγώ προσωπικά και την πληροφόρηση και αυτά που βλέπουν όλοι μας στην τηλεόραση και τις δημοσκοπήσεις, δεν είναι κάτι εύκολο. Πιστεύετε ότι οι επόμενες κυβερνήσεις θα είναι κυβερνήσεις συνεργασίας? Να ξεχάσουμε τις αυτοδύναμες κυβερνήσεις. Και όπως είπε χαρακτηριστικά ο πρόεδρός μας, ο Ευάγγελος Βενιζέλος, σε μια πρόσφατη δήλωσή του, θα έπρεπε να αναζητήσουμε κυβερνήσεις συνεργασίας, έστω και αν δεν υπήρχαν στην Ευρώπη. Τώρα είναι η εποχή των συνεργασιών, των συνενετικών διαδικασιών και τα αυτοδύναμα σχήματα με το 45% και το 48% ανήκουν στο παρελθόν και δεν φαίνονται στον ορίζοντα. Μάλιστα. Δεν θα ξαναφανούν εύκολα στην Ελλάδα. Βέβαια στην Ελλάδα δεν υπάρχει κουλτούρα της συνένεσης, της πολιτικής συνένεσης. Πρέπει να συνηθίσουμε. Η αναγκαιότητα μας έκανε τώρα να συνεχίσουμε. Ναι, ήταν όμως μια επιτυχία αυτό. Είναι μια επιτυχία. Είναι μια πολιτική επιτυχία στην Ελλάδα που δύο κόμματα τα οποία ήταν πάντα αντίθετα και είναι ιδεολογικά αντίθετα, το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, κάνουν την κυβέρνηση εθνικής ανάγκης για να σταθεί η χώρα όρθια στην μεγάλη κρίση του 2010 που ήταν έτοιμα να ισοπεδωθούν τα πάντα. Πιστεύετε ότι υπάρχουν ιδεολογικές διαφορές μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ? Γιατί αρκετοί πολίτες λένε ότι δεν υπάρχουν. Ναι, κοιτάξτε, όταν η κοινωνία ζει σήμερα, επειδή είπατε για τους πολίτες, όταν η κοινωνία ζει τόσο υπαρκτά και σοβαρά προβλήματα που δεν τα ζούσε παλιά και όταν έχουν οι δύο πολιτικοί φορείς συνεργάζονται σε κυβερνητικό επίπεδο, φαίνεται πράγματι ότι δεν τους χωρίζει τίποτα. Ιδεολογικά είναι εκεί που ήταν. Στην πρακτική όμως πρέπει να δράσουν προς το συμφέρον της πατρίδας και εκεί ξεπερνιόνται οι ιδεολογικοί χώροι, τα κομματικά συμφέροντα, και πρώτο το ΠΑΣΟΚ θυσίασε εντελώς το κομματικό του συμφέρον για το εθνικό συμφέρον. Πώς κρίνετε την άποψη που εκφράζουν μερικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ ότι η συνεργασία του ΠΑΣΟΚ με τη Νέα Δημοκρατία έβλαψε το ΠΑΣΟΚ και ωφέλησε τη Νέα Δημοκρατία? Πιστεύω ότι δεν είναι ορθή πολιτικά η άποψή τους, διότι το κόμμα δεν είναι πάνω από την πατρίδα. Η πατρίδα είναι πάνω απ' όλα, το κόμμα είναι συστατικό της δημοκρατίας και όλοι εμείς που έχουμε συμμετοχή, μάλλον έχουμε κομματική ταυτότητα, συμμετέχουμε στην πολιτική ζωή της χώρας, άρα υπηρετούμε την πατρίδα. Το ποτάμι, το νέο πολιτικό φορέα με τον δημοσιογράφο τον Σταύρο Θεοδωράκη, πώς το βλέπετε? Πιστεύετε αυτό που λένε μερικοί ότι είναι ένα κόμμα το οποίο το προωθούν οι εκδότες και οι ιδιοκτήτες των καναλιών για να αποτελέσει ανάγχωμα για το ΣΥΡΙΖΑ? Τι πιστεύετε? Θα σας πω το πιο απλό πράγμα για να είμαι και κατανοητός. Δεν μπορεί ένας πολίτης να πάρει ένα σακίδιο στον ώμο, να βγει και να φτιάξει κόμμα και να ανεβάσει ποσοστά εκεί που πήγαν τα ποσοστά. Εάν θέλεις να εμπλακείς στην πολιτική, πρέπει να έχεις και μια οικονομική δύναμη, πρέπει να έχεις και κάποιους υποστηρικτές, πρέπει να έχεις τα μέσα και τον τρόπο. Βέβαια αυτοί λένε ότι στηρίζονται στην οικονομική εισφορά των πολιτών. Τα 10 ευρώ που δίνουν οι πολίτες και οι φίλοι, να το πούμε έτσι, του ποταμιού. Μπορεί να μην έχουν έξοδα ακόμη και αυτά πράγματι να τους αρκούν. Και είναι και οι εποχές περίεργες τώρα που πραγματικά ο πολίτης αναζητά κάτι το διαφορετικό, κάτι το καινούριο, ναι. Γιατί πιέζεται και καταπιέζεται πάρα πολύ από την αναγκαστική, θα έλεγα, πολιτική πρακτική της κυβέρνησης. Πιστεύετε ότι το ποτάμι εκφράζει κάτι το διαφορετικό? Αναφέρατε τη λέξη προηγουμένως, γι' αυτό σας κάνω αυτή την ερώτηση. Δηλαδή μπορούμε να στηριχθούμε σε κάποια πράγματα τα οποία να τα θεωρήσουμε ότι κινούνται στη λογική και στην σφαίρα του αυτονόητου? Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να στηριχθούμε στο ποτάμι, γιατί το ποτάμι δεν έχει κάποιο πρόγραμμα επεξεργασμένο για να επιληθούν τα σοβαρά προβλήματα της χώρας. Και ένας πολιτικός φορέας που νεοσύστατος που δεν έχει πρόγραμμα, πού να στηρίχθεις? Μάλιστα. Και δεν έχει και εμπειρία και δεν έχει και καμία σχέση με την διακυβέρνηση της χώρας από το παρελθόν, χωρίς αυτό βέβαια να... απλά λέμε για την εμπειρία. Μάλιστα. Σχετικά με τη Δημοκρατική Αριστερά θα ήθελα να σας ρωτήσω, η οποία βρίσκεται σε δύσκολη θέση, σε δύσκολη σε δινή, φάση. Από ό,τι φαίνεται. Σε δινή θέση, πολύ σωστά. Πιστεύετε ότι θα ανακάμψει ή ένα μεγάλο μέρος των ψηφοφόρων έχει πάει στο ποτάμι ή πού θα πάει, στο ΠΑΣΟΚ, θα πάει στο ΣΥΡΙΖΑ? Φαίνεται ότι εμείς τουλάχιστον λέμε ήταν λάθος να αποχωρήσει από την κυβέρνηση, έπρεπε να μείνει και να δώσει τη μάχη
μαζί με τους άλλους κυβερνητικούς εταίρους. Φαίνεται ότι οι πολίτες τώρα αλλάζουν πολύ εύκολα επιλογές στην εκλογική τους προτίμηση στα κόμματα, διότι τα προβλήματα της καθημερινότητας, το ξαναλέω, έχουν υπερκεράσει πλέον τις ιδεολογίες και τις πιστές τοποθετήσεις σε κάποιους πολιτικούς χώρους. Τώρα απλά φταίνε όλα. Μάλιστα. Και κανείς είναι κινούμενη άμμος το εκλογικό σώμα. Είπατε προηγουμένως σε μια αποστροφή του λόγου σας ότι η Ελλάδα για να προχωρήσει πρέπει να γίνουν μεταρρυθμίσεις. Πιστεύετε ότι αυτό το χρονικό διάστημα, είτε από το ΠΑΣΟΚ είτε από τη Νέα Δημοκρατία τώρα, με τη συγκυβέρνηση μάλλον, έχουν γίνει κάποιες μεταρρυθμίσεις σε κάποιους τομείς, κύριε Κουφέ? Η κυβέρνηση και η προηγούμενη του ΠΑΣΟΚ έχει βάλει τις βάσεις για πολλές μεταρρυθμίσεις. Από το χώρο που γνωρίζω πολύ καλά, από το χώρο της υγείας, τον υπηρέτησα 4 χρόνια, εκεί και αν έγιναν μεταρρυθμίσεις, εκεί και αν έγιναν τομές, εκεί και αν μειώθηκαν δραστικά οι σπατάλες που οδήγησαν και αυτές με τον τρόπο τους στην κρίση του 2010, η οποία συσσωρεύτηκε και εκδηλώθηκε το 2010. Μας αναφέρετε 2-3 τομές μεταρρυθμίσεις στον τομέα της υγείας, μιας και τον έχετε υπηρετήσει. Το πρώτο και το κύριο. Η υγεία μέχρι το 2010 είχε ανεξέλεγκτους προϋπολογισμούς. Οι προϋπολογισμοί έφταναν όπου τους πήγαιναν οι διοικητές και οι παράγοντες μιας νοσοκομιακής μονάδας με τα έξοδα που έκαναν. Δεν έμπαινε κανένας φραγμός. Όταν εμείς αναλάβαμε το 10, έκανε η Βουλή των Ελλήνων μία ρύθμιση και πληρώσαμε όλα τα χρέη από το 2006 μέχρι και 31 του 2009. Πληρώθηκαν τα πάντα. Τεράστιο κόστος τότε, οικονομικό βάρος. Μετά από τους ανεξέλεγκτους προϋπολογισμούς πήγαμε επί κυβέρνησης Γιώργου Παπανδρέου και ακολουθήθηκε πιστά από τις επόμενες κυβερνήσεις. Καθιερώθηκε, επευλήθηκε πλέον προϋπολογισμός επιβαλλόμενος και ελεγχόμενος ανά μήνα. Δεν ξεφύγαμε, εμείς είχαμε υπογράψει το μνημόνιο ως διοικητές και δεν ξεφύγαμε ούτε ένα ευρώ. Ελεγχόμενος ο προϋπολογισμός από το αρμόδιο. Δωδεκατημόριο. Από το Υπουργείο, να μην υπερβούμε το δωδεκατημόριο. Καθιερώθηκε η ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Όλοι γνωρίζουμε τι γινόταν με τις συνταγογραφήσεις, τις ανεξέλεγκτες και την επιβάρυνση του δημοσίου από αυτά τα χρήματα τα οποία δεν πήγαιναν στον Έλληνα πολίτη όπως έπρεπε να πάνε μέσω περίθαλψης ή φαρμακευτικής αγωγής, αλλά πήγαιναν σε ιδιωτικές τσέπες. Καθιερώσαμε τον έλεγχο στα φαρμακεία των νοσοκομείων, τα οποία τα φαρμακεία λειτουργούσαν και αυτά ανεξέλεγκτα. Λοιπόν, όλες αυτές, μιλάω για έναν ευαίσθητο και πολύ σημαντικό τομέα της δημόσιας ζωής που είχε επιβαρύνει αφάνταστα τον κρατικό προϋπολογισμό, δηλαδή τον Έλληνα φορολογούμενο πολίτη, άδικα. Δεν πιάνουν τόπο τα χρήματά του. Άλλες αλλαγές στο φορολογικό. Θα σας το θίξω εγώ αυτό. Βλέπετε τι γίνεται με τον ένφια. Τα πράγματα έχουν ξεφύγει και το κόστος θα είναι βαρύ για την κυβέρνηση. Λόγω του ένφια. Έπρεπε να γίνει καλύτερη διαχείριση, καλύτερη εκτίμηση και απόδοση του φόρου. Καταλογισμός του φόρου. Όμως, δεν μπορεί σε μια ευρωπαϊκή χώρα το 2015 να μην πληρώνει κανένας πολίτης τίποτα για ό,τι έχει. Εγώ χαίρομαι πραγματικά για ένα διαμέρισμα 110 τετραγωνικών μέτρων που έχω κατασκευής του 1973 να πάω να πληρώσω το φόρο που μου έβγαλε το κράτος. Ναι. Χαίρομαι, ειλικρινά. Γιατί όπως είπατε, συμβαίνει σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Δεν θα ενισχύσουμε το κρατικό ταμείο. Έχουμε ένα σπίτι. Ο άλλος δεν έχει τίποτα. Δεν έχει. Μένει στο ενίκιο. Και μπορεί να μην αποκτήσει ποτέ σπίτι στη ζωή του. Αφού παίρνουμε λοιπόν κάποια χρήματα για να ζήσουμε, γιατί έχουμε τις δουλειές μας, είναι δίκαιο πρώτα απ' όλα να εκπληρώσουμε την φορολογική μας υποχρέωση στην πατρίδα. Λένε πολλοί ότι ο Έλληνας πολίτης αναγκάστηκε να πληρώσει φόρους σε δύσκολη οικονομική περίοδο, με αποτέλεσμα να μην τις αποδέχεται. Βέβαια, δεν υπάρχει. Είναι άσχημη συγκυρία. Αφού η χώρα τη φτάσαμε εδώ που τη φτάσαμε, η ιστορία είναι γνωστή γιατί φτάσαμε στην παρούσα κατάσταση. Τώρα πρέπει όλοι να συμβάλλουμε στην διατήρηση αυτής της κοινωνικής ηρεμίας, της εθνικής ασφάλειας, να σταθεί η χώρα όρθια με κόστος.
Μάλιστα. Από όλους μας. Γιατί υπάρχουν, είμαστε εμείς οι εργαζόμενοι που πληρώνουμε τους φόρους μας, αλλά είναι και οι άνεργοι. Τι να πούν οι άνεργοι? Δεν πρέπει αυτή η χώρα να βρει το βηματισμό της, να βρει τους ρυθμούς ανάπτυξης όσο τους βρει, για να έχουν όλοι οι συμπολίτες μας μία δουλειά, να ζήσουν τα παιδιά τους, την οικογένειά τους, να πληρώσουν το ενίκιο τους? Πώς κρίνεται την προσφυγή κάποιων κοινωνικών ομάδων εργαζομένων στα δικαστήρια για να πάρουν περισσότερα χρήματα λόγω του ότι είχε γίνει περικοπή μισθών? Αλλά η Ελλάδα έχει 1,5 εκατομμύρια ανέργους, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως. Δεν έχουν προτεραιότητα αυτοί παρά αυτές οι κοινωνικές ομάδες? Αυτές οι κοινωνικές ομάδες ήταν προνομιούχες, φαίνεται, και τώρα τους στήχησε που κόπηκαν δραστικά οι μισθοί τους και κάνουν αυτή την κίνηση εντός του νομοθετικού βέβαια πλαισίου. Είναι θέμα δικαιοσύνης τι θα γίνει και θέμα και δυνατότητας της χώρας. Ακριβώς. Θεωρούν δηλαδή ότι η χώρα θα έχει οικονομικών δυνατοτήτων, ότι η χώρα θα έχει να δίνει συνεχώς χρήματα. Είπατε προηγουμένως, αναφέρατε ορισμένες μεταρρυθμίσεις που γίνανε στον τομέα της υγείας. Βέβαια, οι πολίτες λένε ότι δεν έχουν γίνει ορισμένα πράγματα, αρκετές μεταρρυθμίσεις. Παραδείγματος χάρη, εξακολουθούν οι βουλευτές να παίρνουν σύνταξη όταν συμπληρώσουν 2 τετραετίες. Αυτό θα το αποφασίσει η ίδια η Βουλή. Δεν θα έπρεπε να κάνουν όλοι να δώσουν το παράδειγμα? Κοιτάξτε, όταν η πολιτεία ή ο λαός έχει τιμήσει και είσαι σε πολύ μεγάλες θέσεις, πλέον είναι θέμα και προσωπικά του καθενός. Πρέπει και ο ίδιος να αποδείξει ότι ήταν άξιος αυτής της τιμής. Και πιστεύω ότι οι βουλευτές σιγά σιγά θα το καταλάβουν και οι ίδιοι θα αποδεχθούν τη νέα πραγματικότητα και θα συμβάλλουν και οι ίδιοι με τον τρόπο τους σε αυτό το θέμα. Ας το ελπίσουμε. Τι άλλο μπορούμε να πούμε? Προηγουμένως στον τομέα της υγείας μας αναφέρατε ορισμένες αλλαγές που έχουν γίνει. Σχετικά εδώ με το νοσοκομείο Σπάρτης, πιστεύετε ότι το νοσοκομείο Σπάρτης έχει βρει το βηματισμό του? Έχουν καλυφθεί κάποια κενά τα οποία είχαν δημιουργηθεί? Με τη συμβολή του συμπολίτη μας και του βουλευτή του ΠΑΣΟΚ που είναι σε υπουργική θέση στο Υπουργείο Υγείας, αναπληρωτής Υπουργός Υγείας, σίγουρα έχει ανακουφιστεί από θέμα προσωπικού το νοσοκομείο, το οποίο όμως νοσοκομείο πάντοτε παρήγαγε μεγάλο και σπουδαίο έργο, το έχουμε πει κατ' επανάληψη και από το μικρόφωνο του Ελλάδα, και οι άνθρωποι που υπηρετούν στο νοσοκομείο και στις τρεις υπηρεσίες, ιατρική, νοσηλευτική και τεχνική υπηρεσία, αξίζουν τα συγχαρητήρια όλων των πολιτών, γιατί με συνθήκες που αυτοί γνωρίζουν πόσο δύσκολες είναι, δεν μπορείς να γνωρίζεις πόσο δύσκολες είναι οι συνθήκες ενός νοσοκομιακού χώρου όταν δεν έχεις εργαστεί σε αυτόν τον χώρο. Προσφέρουν νυχθημερών 365 μέρες το χρόνο το έργο για την περίθαλψη, νοσηλεία και αποκατάσταση της υγείας του λακωνικού λαού. Θυμάμαι πέρσι τέτοιο καιρό, όταν εσείς είσαστε ακόμη διοικητής στο νοσοκομείο Σπάρτης. Πράγματι, πέρσι ήμουν ακόμη. Ναι, υπήρχε μεγάλο πρόβλημα με την παθολογική κλινική, αν δεν κάνω λάθος. Αυτά τα κενά έχουν καλυφθεί? Από ό,τι γνωρίζω, όχι απόλυτα, αλλά έχουν έρθει. Έχει έρθει τουλάχιστον ένας παθολόγος γιατρός και με τη συμβολή των υπολείπων από τα κέντρα υγείας η κατάσταση αντιμετωπίζεται, δεν ξέρω το βαθμό αν είναι ικανοποιητικά, αλλά έχουν βοηθήσει οι άλλοι γιατροί από τα κέντρα υγείας που όταν εγώ ξεκίνησα τότε να κάνω αυτή την προσπάθεια να φέρω εδώ τους γιατρούς από τα κέντρα υγείας, υπήρχε μια αναστάτωση και μια αντίδραση, γιατί ήταν για πρώτη φορά. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω, θα σας κάνω 2-3 ερωτήσεις που αφορούν τοπικά θέματα, γιατί εκπροσωπείτε έναν πολιτικό φορέα ο οποίος πρέπει να έχει θέση και άποψη και προτάσεις πάνω στα τοπικά ζητήματα. Σχετικά με το Αρχαιολογικό Μουσείο Σπάρτης, τι πρέπει να γίνει ώστε πραγματικά αυτό το έργο να γίνει κάποτε? Ας ελπίσουμε ότι θα γίνει το επόμενο χρονικό διάστημα. Ναι, πιστεύουμε ότι θα γίνει, γιατί η προϊστορία λέει ότι το Μάρτιο του 2012 υπογράφτηκε μεταξύ του κυρίου Τατούλη και του Υπουργείου Πολιτισμού της κυρίας Μενδώνη η προγραμματική σύμβαση ύψους 2.800.000 ευρώ περίπου για να συνταχθεί η μελέτη να γίνει διεθνής αρχιτεκτονικός διαγωνισμός από μελετητικά γραφεία υψηλού επίπεδου και μεγάλης σύνθεσης από διάφορες ειδικότητες επιστημόνων για την ανέγερση ενός σύγχρονου και λαμπρού, θα έλεγα, κτηρίου όπως αξίζει στο μεγαλείο της αρχαίας Σπάρτης, αφού δημιουργήματα της αρχαίας Σπάρτης θα στεγάσει, αλλά και να εκπροσωπεί επάξια και τη σημερινή Σπάρτη. Το Υπουργείο Πολιτισμού
Στη συνέχεια απέτησε να γίνει ανασκαφική έρευνα στον χώρο της πρώην Χημοφίξ, το γνωστό χώρο. Η έρευνα αυτή θα γίνονταν με ευθύνη, με επίβλεψη και με δαπάνες του Υπουργείου Πολιτισμού, το οποίο βέβαια το Υπουργείο Πολιτισμού δήλωσε αδυναμία να καλύψει τη δαπάνη. Ανέλαβε τότε η Περιφερειακή Ενότητα Λακωνίας, και εδώ πρέπει να συγχαρούμε την αντιπεριφερειάρχη κυρία Τζανετέα, η οποία με πρωτοβουλία της έδωσε 130.000 ευρώ από την περιφέρεια. Ξεκίνησαν οι ανασκαφές. Ολοκληρώθηκαν οι ανασκαφές? Όχι, έχουν γίνει κατά το πρώτο μέρος. Και αναμένεται το δεύτερο μέρος. Υπάρχουν τα χρήματα για το δεύτερο μέρος? Πιστεύω ότι υπάρχουν τα χρήματα για το δεύτερο. Να μην το πω. Αυτό θα μας απαντήσει η περιφέρεια αν υπάρχουν. Εγώ δεν έχω όμως την πληροφόρηση ότι σταμάτησε οι εργασίες λόγω έλλειψης χρημάτων. Είναι μια χρονοβόρα διαδικασία, η οποία όταν μπλέκονται στα γρανάζια του κρατικού μηχανισμού και διάφορες υπηρεσίες, τότε χάνεται πολύτιμος χρόνος για να πάμε από το ένα στάδιο στο άλλο. Τα γνωρίζω αυτά γιατί έκανα έφτιαξα όλο το φάκελο για να ενταχθεί για το νοσοκομείο Σπάρτης η νοσηλευτική μονάδα των 19 κλινών στο ΕΣΠΑ. Και πραγματικά δεν μπορεί κανείς να καταλάβει πόσο δύσκολα είναι να συντάξει ένα τέτοιο φάκελο, και αν δεν είσαι και ειδικό στο χώρο αυτό. Για το μουσείο, πρέπει το μουσείο να προχωρήσει, πρέπει να γίνει. Να πούμε μόνο ότι το υπάρχον μουσείο, το οποίο δεν την χάνει και της μεγαλύτερης μέρημνας από όλους εμάς, θεσμικούς φορείς και πολίτες, γιατί πρόκειται για το πρώτο επαρχιακό μουσείο της Ελλάδας, το οποίο χτίστηκε το 1875. Μάλιστα. Καλά κάνετε και το αναφέρετε, γιατί το Αρχαιολογικό Μουσείο της Σπάρτης, το υπάρχον, είναι από τα αρχαιότερα, είναι το πρώτο αρχαιολογικό μουσείο και είναι και ένα ωραίο μουσείο. Είναι και έχει απαξιωθεί ένα θαυμάσιο κτίριο. Είναι έργο του αρχιτέκτονα Κατσαρού, άνθρωπος της τότε εποχής, και στις 7 αίθουσές του εκτίθενται γλυπτά, θαυμάσια γλυπτά από την αρχαϊκή περίοδο μέχρι και την ιστερορωμαϊκή με τα ψηφιδωτά, τα οποία είναι εκπληκτικής τέχνης και αξίας. Αυτά είναι ένας πολύ μικρός αριθμός που μπορεί να ικανοποιήσουν έναν επισκέπτη ενός τόσο μικρού μουσείου από τα χιλιάδες άλλα που υπάρχουν, και πρέπει να εκτεθούν αφού συντηρηθούν κατάλληλα και αφού τύχουν της προβολής η οποία συνδέεται και με τον τουρισμό. Ακριβώς. Αλλά πρώτα απ' όλα εμείς οι Σπαρτιάτες πρέπει να επισκεφθούμε με τα παιδιά μας, το λέω για τους γονείς κυρίως, το υπάρχον αρχαιολογικό μουσείο της πόλης μας. Είναι αδιανόητο να μην έχουν μπει μέσα στο αρχαιολογικό μουσείο νέοι άνθρωποι, κάτοικοι αυτής της πόλης, αλλά και μεγαλύτερης ηλικίας, για να θαυμάσουν όλα αυτά τα αριστουργήματα της αρχαιότητας που έχουν γίνει στη Λακωνία. Μάλιστα. Όχι μόνο στη Σπάρτη. Θα πρέπει και τα σχολεία. Είστε διευθυντής σε σχολείο, θα πρέπει και τα σχολεία να το επισκέπτονται. Εμείς όταν πηγαίναμε σχολείο, πηγαίναμε εκεί. Τώρα τα τελευταία χρόνια δεν παρατηρείται. Όμως μία επίσκεψη ενός μικρού παιδιού με τους γονείς του έχει. Και αυτό που λέτε είναι σωστό. Έχει άλλη αξία. Μάλιστα. Άρα λοιπόν πάνω σε αυτό, στην προβολή και στην αξιοποίηση του υπάρχοντος αρχαιολογικού μουσείου, θα πρέπει να δώσουν βαρύτητα οι τοποικοί φορείς, ο Δήμος Σπάρτης, η περιφέρεια Πελοποννήσου. Δεν μας τιμάει η εμφάνισή του, και ιδίως η εμφάνιση στην είσοδό του με τα διάφορα σκισμένα πανό κάθε φορά που έρχονται τουρίστες, Έλληνες και ξένοι, και τα φωτογραφίζουν και τα παίρνουν με την κάμερα, λες και είναι κάτι πολύ. Θα πρέπει ο Δήμος Σπάρτης να κοιτάξει και την πρόσβαση στο αρχαιολογικό μουσείο. Θα πρέπει να δημιουργήσει χώρους στάθμευσης, να υπάρξουν πληροφοριακές πινακίδες, ώστε ο επισκέπτης να το επισκεφθεί. Και εγώ ρωτάω, αν ένας επισκέπτης της πόλης μας έρθει το καλοκαίρι, πού θα σταθμεύσει για να περιηγηθεί το κέντρο της πόλης? Είναι ένα υπαρτό. Θα σταθμεύσει εκτός πόλεως. Μάλιστα. Υπάρχουν τώρα κάποια δημοτικά πάρκα τα οποία δεν ξέρω αν κατά πόσο αρκούν. Πρέπει και εκεί να υπάρξει κατάλληλη σήμανση για να τα βρει ο επισκέπτης. Δεν λέμε τώρα να σταματήσει λεωφορείο. Δεν γίνεται να σταθμεύσει. Ακριβώς. Πούλμαν. Σχετικά με τον αγροτικό τομέα και τον τουριστικό τομέα, εσείς ως πολιτικό φορέα, ως πολιτικός φορέας, έχετε κάποιες προτάσεις? Αυτό το ρόλο θα ήθελα να σας ρωτήσω για να ολοκληρώσω το ερώτημα. Πρέπει να το παίξει η κεντρική κυβέρνηση ή έχουν σημαντικό μερίδιο η περιφέρεια και η Δήμη?
Να πούμε έναν ένα τομέα, γιατί και οι δύο μαζί δεν είναι. Ας πιάσουμε τον αγροτικό τομέα που αφορά το μεγαλύτερο, μέρος του πληθυσμού της Λακωνίας. Μόνο το κράτος ή μόνο ο παραγωγός, ο καλλιεργητής, δεν γίνεται πλέον τίποτα. Συνδυασμένες προσπάθειες, στρατηγικές και από τις δύο πλευρές. Η Λακωνία, όλοι γνωρίζουμε, από εδώ είμαστε, εδώ γεννηθήκαμε, εδώ ζούμε, είναι ένας ευλογημένος τόπος. Τα προϊόντα, τα αγροτικά προϊόντα της Λακωνίας είναι ασυναγώνιστα σε ποιότητα και στο εξωτερικό κάνουν θράψη όταν εμφανιστούν. Πώς θα γίνει να αναπτυχθεί το αγροτικό εισόδημα της Λακωνίας και να απασχολήσει νέους ανθρώπους, μάλιστα, όχι της ηλικίας του πατέρα μου στο χωριό. Το κράτος πρέπει να μεριμνήσει και με διαρθρωτικές αλλαγές και με καινούργιους νόμους και να στοχεύσει στους υγιείς συνεταιρισμούς. Αυτό βέβαια δεν είναι μόνο μέρημνα του κράτους, είναι και μέρημνα και επιμέλεια και φροντίδα και πρωτοβουλία των αγροτών. Βέβαια. Και βεβαίως θα πρέπει να τονίσουμε και τις περιφέρειες και των Δήμων που έχουν ευθύνη. Βεβαίως, σε ισχυρές ομάδες παραγωγής, οι ομάδες παραγωγής μπορούν πλέον να κάνουν σοβαρή δουλειά για την προώθηση, τυποποίηση και προώθηση των προϊόντων τους, να δοθούν τα κίνητρα και οι δυνατότητες στους νέους ανθρώπους να καλλιεργήσουν τη γη τους με τα σύγχρονα μέσα, που πρέπει να επιδοτηθούν για όλα αυτά, δεν μπορούν να τα έχουν στη τσέπη τους τα χρήματα να πάρουν όλα τα μηχανήματα και όλο τον αγροτικό εξοπλισμό, να έχουμε ισχυρές διεπαγγελματικές οργανώσεις και να ανοιχθούν τρόποι εξαγωγής των προϊόντων σε χώρες και σε λαούς που τα προτιμάνε και που τα πληρώνουν. Εγώ γνωρίζω ότι οι ιδιώτες πορτοκαλοπαραγωγοί της περιοχής Σκάλα Βλαχιώτη έχουν ανοίξει μόνοι τους αγορά στην Πολωνία και μεταφέρουν εκεί τα πορτοκάλια τους και είναι πάρα πολύ ικανοποιημένοι από αυτή την μέθοδο, κίνηση. Την κίνηση που έχουν οι ίδιοι όμως αναπτύξει. Θα πρέπει να δοθεί βαρύτητα, πιστεύετε, και στις καινοτόμες λεγόμενες καλλιέργειες, στις πρωτοποριακές, γιατί αρκετά από αυτά τα προϊόντα τα οποία καλλιεργούνται εδώ στη Λακωνία, κατά κάποιο τρόπο, όπως γνωρίζετε, έχουν κορεστεί. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να μένουν μια ζωή οι νέοι αγρότες στα παραδοσιακά προϊόντα. Δεν μιλάμε για μορφές παραδοσιακής καλλιέργειας, γιατί δεν υπάρχουν πλέον. Και κάτι άλλο θέλω να επισημάνω, που ίσως δεν θα περιμένει κανείς να το ακούσει. Ακόμη και σήμερα, η συμπεριφορά των συμπολιτών μας ως προς την αγροτική ενασχόληση των παιδιών είναι αρνητική. Μάλιστα. Ξέρουμε παραδείγματα. Κάτι πάει να αλλάξει τον ορίζοντα. Κάτι πάει να αλλάξει, αλλά ακόμη καλά κρατεί. Δυσφορεί ο γονιός και του κακοφαίνεται όταν ακούει από το παιδί του που είναι σε εφηβική ηλικία: εγώ θα ασχοληθώ με τα χωράφια. Ναι. Με τα χωράφια, λέει, θα ασχοληθεί. Δηλαδή, αποτύχαμε. Εμείς τι κάνουμε? Θέλουμε πτυχία. Τα πτυχία να τα πάρει το παιδί. Αλλά τα πτυχία πλέον δεν εξασφαλίζουν θέση εργασίας. Και η ενασχόληση στον αγροτικό τομέα δεν είναι η παλαιά ενασχόληση των ανθρώπων του τόπου μας, των ταλέπορων αυτών προγόνων μας που βασανίζονταν κυριολεκτικά στο ύπαιθρο για να βάλουν στο κελάρι τους τα απαιτούμενα να ζήσει η οικογένειά τους. Ένα σχόλιο θα ήθελα και για τον τουρισμό. Ο τουρισμός στη Λακωνία, καταρχάς η Λακωνία έχει όλα τα προσόντα, έχει όλο τον πλούτο, έχει όλα τα κίνητρα. Μπορώ να συνοψίσω την πρότασή μας σε ένα τρίπτυχο για την τουριστική ανάπτυξη του τόπου μας. Υποδομές, και μετά μπορώ και να εξηγήσω στο καθένα τι εννοώ. Υποδομές, εναλλακτικός τουρισμός, επενδύσεις. Μάλιστα. Και σύντομα, οι υποδομές, αξιοποίηση των υπαρχόντων και δημιουργία νέων. Η Λακωνία είναι απομονωμένη οδικά. Έρχεται ο δρόμος όμως το έργο από το Λεύκτρο να βγάλει τη Λακωνία από την απομόνωση. Αυτό είναι ελπιδοφόρο. Πρέπει όμως να συνεχιστεί με άξονες προς την Νεάπολη, προς το Γήθιο, προς τη Μάνη. Υποδομές. Πρέπει να υπάρχει βιολογικός καθαρισμός σε πόλεις παραλιακές της Λακωνίας. Πρέπει να γίνει μεγαλύτερη χρήση της ηλεκτρονικής πλέον πληροφόρησης. Πρέπει να γίνουν πράγματα τα οποία θα εξυπηρετούν οργανωμένο τουρισμό. Αυτό είναι οι υποδομές. Αλλά να πάμε σε μια ήπια
ανάπτυξη τουρισμού, για να μην καταστρέψουμε το φυσικό περιβάλλον χάρη των τουριστικών εγκαταστάσεων. Αυτό θα είναι ό,τι πιο χειρότερο. Αν πάμε τώρα στο δεύτερο παράγοντα, που όπως προανέφερα είναι ο εναλλακτικός τουρισμός, εδώ τι θα πρέπει να γίνει? Θα πρέπει να βρεθούν νέες μορφές τουρισμού, ώστε να επιμηκυνθεί η τουριστική σεζόν και ισόρροπα να αναπτύσσεται ο θερινός και ο χειμερινός τουρισμός, όσο και ο θαλάσσιος με τον ορεινό τουρισμό. Λένε πολλοί ότι η Λακωνία μπορεί να βασιστεί πάρα πολύ σε αυτό που είπατε, εναλλακτικές μορφές τουρισμού και ιδίως στον πολιτιστικό τουρισμό, γιατί έχει τη Μονεμβάση, έχει το Μιστρά, έχει στον πολιτιστικό, αρχαιολογικό, στον θρησκευτικό τουρισμό, μάλιστα, στο φυσιολατρικό. Μάλιστα. Έχουμε βουνά που εξυπηρετούν όλα τα σπορ που τώρα οι άνθρωποι ασχολούνται με αυτά, αναρριχήσεις, περιπάτους. Είδαμε ότι στον Πάρονα διοργανώνονται από την εθνική ομάδα ποδηλασίας αγώνες, ράλι ανωμάλου δρόμου. Τα βουνά μας προσφέρονται για τα πάντα, τα σύγχρονα και τα επίκαιρα, που οι άνθρωποι μπορούν να βρουν διέξοδο εκεί, σε αθλητικές δραστηριότητες, σε ψυχαγωγίες, σε σπορ. Όμως πρέπει να υπάρχει η κατάλληλη υποδομή και η κατάλληλη οργάνωση. Και όσο για το τρίτο, για τις επιχειρήσεις, γιατί χωρίς επιχειρήσεις δεν γίνονται αυτά, πρέπει άνθρωποι, επιχειρηματίες, ντόπιοι αλλά και ξένοι, που είναι επιχειρηματίες του τουρισμού, να έρθουν εδώ, να φέρουν χρήματα και να γίνει μια ανάπτυξη προς αυτή την κατεύθυνση. Πριν σας ευχαριστήσω για την καλοσύνη που είχατε να έρθετε εδώ, θα ήθελα να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση. Είπατε προηγουμένως ότι το ΠΑΣΟΚ πρέπει να ανακάμψει, πρέπει να μπει στον δρόμο της ανανέωσης. Σε τοπικό επίπεδο, στις επόμενες εκλογές, θα έχουμε νέα πρόσωπα στο ψηφοδέλτιο του ΠΑΣΟΚ? Πιστεύω πως θα έχουμε νέα πρόσωπα, γιατί αυτό επιτάσσει και το καθήκον μας, να ανανεώνεται η παράταξη. Δεν μπορεί η παράταξη να συνεχίζει με εμάς και με τους μεγαλύτερους από εμένα σε ηλικία. Έχουμε πολλά νέα παιδιά, τα οποία, όπως σας είπα, έχουν και σπουδές, και μάλιστα μερικά λαμπρές σπουδές. Έχουμε ανθρώπους που ζουν στη Λακωνία, αλλά και λάκωνες που δραστηριοποιούνται στην Αθήνα και έχουν εκεί τις επαγγελματικές τους ενασχολήσεις. Έχουμε ένα πολύτιμο ανθρώπινο δυναμικό, που ελπίζουμε ότι κάποιοι από αυτούς θα μπουν στη διαδικασία να είναι υποψήφοι στις επόμενες εθνικές εκλογές, όποτε και αν γίνουν. Μάλιστα. Γιατί ο χρόνος είναι άγνωστος. Εξαρτάται και από εσάς να τους αξιοποιήσετε. Όταν λέω από εσάς, εντάξει. Εμείς ήδη έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία αναζήτησης προσώπων για στελέχωση του Λακωνικού Ψηφοδελτίου της Δημοκρατικής Παράταξης. Κύριε Κουφένα, σας ευχαριστήσω που είχα την καλοσύνη και πάλι. Εύχομαι καλή επιτυχία στο συνέδριό σας, που είναι το Δεκέμβριο. Μετά το Δεκέμβριο, με το νέο χρόνο, πιστεύω ότι θα μας δοθεί η δυνατότητα να τα ξαναπούμε πάλι. Ευχαριστώ και εγώ θερμά, κύριε Δημητρακάκη, για τη δυνατότητα που μας δίνεται να εκφραστούμε και πολιτικά, αλλά και προσωπικά, και από την ψυχή μας να εκφράσουμε τις αγωνίες και τον κόπο που καταβάλουμε για αυτό τον αγαπημένο μας τόπο, τη Λακωνία, αλλά και την αγαπημένη μας πατρίδα γενικότερα, την Ελλάδα, η οποία δοκιμάζεται, και η ελληνική κοινωνία επίσης. Σας ευχαριστώ θερμά. Κάθε καλό. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο τελείωσε η κουβέντα, η συνέντευξη που είχαμε με τον δάσκαλο, τον κύριο Κουφό. Να ευχαριστήσουμε και εσάς που είχατε την καλοσύνη να μας παρακολουθήσετε. Καλό σας βράδυ.